Όταν είσαι στα πρώτα σου βήματα και καταλαβαίνεις πως δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι είναι πως αυτός που παρακολούθησες είπε ψέματα, είναι σκάμερ και άλλα τέτοια καλούδια. Στην πραγματικότητα όμως, αν με ρωτάς σήμερα, κανείς δεν είναι ψεύτης. Πράγματι, η πλειοψηφία όσων μιλούν για αποτελέσματα για dropshipping κτλ. Ή άλλα επιχειρηματικά μοντέλα, δεν έχει σημασία, έχει πετύχει όλα όσα λέει. Απλά έχει 5-10 χρόνια εμπειρίας που προήλθε από όλα αυτά που δεν σου είπε. Για να έφτανα κι εγώ σε αυτό το σημείο, λοιπόν, έπρεπε να καταλάβω πως δεν γίνεται να τα καταφέρω από τη μία μέρα στην άλλη. Έπρεπε να συνεχίσω να μαθαίνω, να ακούω, να έχω υπομονή, να κάνω θυσίες και να πέσω πολλές φορές στα σκατά και να κολυμπήσω. Κανείς δεν ευθυνόταν για τη δική μου επιτυχία παρά μόνο εγώ ο ίδιος. Το να πω κάποιον ψεύτη δεν με ωφελεί πραγματικά. Ίσα ίσα μου δημιουργεί μία άμυνα και μία ανασφάλεια απέναντι σε όλους εκείνους που προσπαθούν να μου δείξουν έναν διαφορετικό δρόμο, καθένας με τον τρόπο του. Εγώ όμως θα τους αγνοώ γιατί τους θεωρώ ψεύτες.